Από την ημέρα που ξεκίνησε εσύ μέχρι σήμερα, τι διαφορές έχεις δει? Είναι το ίδιο? Στην Ακαδημία της δικιάς σου έχεις μεταφέρει αυτή τη γνώση στο ποδόσφαιρο, αυτό που βλέπεις. Έχει τελικά αλλάξει κάτι? Το ποδόσφαιρο έχει αλλάξει πάρα πολύ την εποχή τη δικιά μας, έτσι. Έχει μπει πολύ περισσότερο το προπονητικό κομμάτι, τακτική, build-up, δεν υπήρχε τόσο πολύ σε εμάς, pressing, συστήματα, πάρα πολύ μεγαλύτερες εντάσεις και τρεξίματα. Έχει αλλάξει. Και πάντα θα αλλάξει το ποδόσφαιρο. Πάντα κάτι θα αλλάξει. Εδώ τώρα βλέπεις θέλουν να βάλουν ότι άμα κρατάει ο τερματοφύλακας 8 δευτερόλεπτα την μπάλα να είναι corner. Πάντα θα αλλάζει κάτι, έτσι. Θέλουν να το κάνουν το ποδόσφαιρο πιο ωραίο. Εγώ αυτό που διαφωνώ και το έχω πει πολλές φορές είναι το VAR στο πέναλτι. Δεν έπρεπε να μπει για μένα, μόνο στο site έπρεπε να μπει. Εκεί έχασε πολύ φυσικότητα το ποδόσφαιρο. Μια απλή επαφή, την βλέπει φωτογραφία, οπότε λες πέναλτι, ενώ δεν έχει πέσει ένα αυτό παίχτη. Εκεί χάλασε το ποδόσφαιρο. Για μένα δεν υπέρ το ποδόσφαιρο αυτό και ούτε βλέπεις το να βλέπει πιο πολλά γκολ με πέναλτι είναι ωραίο. Για μένα που είμαι θεατής απ' έξω. Άλλο να βλέπω γκολ ωραία συνδυασμού σου και ή ξέρω εγώ τρίπλες με τρίπλα ατομική προσπάθεια, και άλλο να βλέπω συνέχεια πέναλτι, γιατί τα πέναλτι έχουν αυξηθεί παντού παγκοσμίως. Δεν μιλάω για την Ελλάδα και δεν μίλησα για την Ελλάδα. Το VAR μίλησα παγκοσμίως ότι έπρεπε να μείνει μόνο στο offside. Είναι αυτόματο, goal line technology, φτάνει. Νομίζω ότι έπρεπε να μείνει το πέναλτι στη φυσικότητα του ποδοσφαίρου και στην προσωπικότητα του διαιτητή. Μετά θα βγουν αυτοί και θα λένε μα όχι, και τότε μιλάς εσύ που πέρασε όλη την εποχή αυτή της παράγκας, εκείνο και το άλλο. Ξέρω ότι θα μπουν δηλαδή. Αλλά, αυτό ναι, όμως δεν είναι επιχείρημα για μένα. Εγώ λέω κάτι που μιλάω για το παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Δεν μιλάω ούτε για τις εποχές που παίζα εγώ και αν κάποιος ευνοούταν ή κάποιος δεν ευνοούταν. Εγώ μιλάω για την εποχή, μιλάω γενικά για το ποδόσφαιρο. Δεν μου αρέσει αυτό που βλέπω και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό με κάθε απλή επαφή, τράβημα απέναντι. Σε φωνάζει το VAR. Όταν σε φωνάζει το VAR, καταρχήν δεν είναι εύκολο να μην δεχτείς τη γνώμη του. Έτσι. Και μετά βλέπεις και φωτογραφία του, εγώ σακούπισα μέσα στην περιοχή. Άρα απέναντι. Όμως εγώ που σακούπισα. Από την ημέρα που ξεκίνησε εσύ μέχρι σήμερα, τι διαφορές έχεις δει? Είναι το ίδιο? Στην Ακαδημία της δικιάς σου έχεις μεταφέρει αυτή τη γνώση στο ποδόσφαιρο, αυτό που βλέπεις. Έχει τελικά αλλάξει κάτι? Το ποδόσφαιρο έχει αλλάξει πάρα πολύ την εποχή τη δικιά μας, έτσι. Έχει μπει πολύ περισσότερο το προπονητικό κομμάτι, τακτική, build-up, δεν υπήρχε τόσο πολύ σε εμάς, pressing, συστήματα, πάρα πολύ μεγαλύτερες εντάσεις και τρεξίματα. Έχει αλλάξει. Και πάντα θα αλλάξει το ποδόσφαιρο. Πάντα κάτι θα αλλάξει. Εδώ τώρα βλέπεις θέλουν να βάλουν ότι άμα κρατάει ο τερματοφύλακας 8 δευτερόλεπτα την μπάλα να είναι corner. Πάντα θα αλλάζει κάτι, έτσι. Θέλουν να το κάνουν το ποδόσφαιρο πιο ωραίο. Εγώ αυτό που διαφωνώ και το έχω πει πολλές φορές είναι το VAR στο πέναλτι. Δεν έπρεπε να μπει για μένα, μόνο στο site έπρεπε να μπει. Εκεί έχασε πολύ φυσικότητα το ποδόσφαιρο. Μια απλή επαφή, την βλέπει φωτογραφία, οπότε λες πέναλτι, ενώ δεν έχει πέσει ένα αυτό παίχτη. Εκεί χάλασε το ποδόσφαιρο. Για μένα δεν υπέρ το ποδόσφαιρο αυτό και ούτε βλέπεις το να βλέπεις πιο πολλά γκολ με πέναλτι είναι ωραίο. Για μένα που είμαι θεατής.